Χαίρετε! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ξύλινο κόσμημα στο ξυλότορνο. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το πολύ ωραίο ξύλο που μου έδωσε ο φίλος μου ο Μιχάλης, που λέγεται αμβροσία, και όπως βλέπετε έχει λίγο spalting εδώ πέρα, δηλαδή αυτή την υφή που γίνεται από μύκητα, και έχει και κάποιες γουράδες άμα το προσέξετε στο φως. Πάμε να κάνουμε το βασικό του σχέδιο και μετά να το κόψουμε στην κορδέλα. Εδώ που θα είναι το κρεμαστάρι του, θα κάνουμε την τρύπα από τώρα. Τώρα επάνω στο face plate, δηλαδή αυτή τη φλάτζα, έχω βιδώσει ένα κομμάτι κόντρα-πλακέ. Και πάνω σε αυτό θα βάλω θερμόκολλα και θα κολλήσω το κομμάτι για να το δουλέψω. Θα το καθαρίσω και λίγο με το ball gouge. Για να το κεντράρω πιο εύκολα, ή θα χρησιμοποιήσω το κέντρο του και θα το πιέσω με την κουκουβάγια, ή αν δεν έχω κέντρο θα φτιάξω μερικές βοηθητικές γραμμές και θα δω που κάθεται καλύτερα το κομμάτι μου. Έτσι θα το κεντράρω πιο σωστά και δεν θα χάσω πολύ υλικό μέχρι να το αισιώσω. Μέχρι να ζεσταθεί το πιστόλι, πάμε να φρεσκάρουμε λίγο το ball gouge. Βάλα και μερικές ροδέλες σαν αποστάτες για να μην μπει πολύ μέσα η κουκουβάγια. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο από εδώ, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Όπως θα το κατεβάσω τώρα, αν δεν είχα κάνει την τρύπα, θα έχανα την πονταρισιά μου, όπως θα χάσω και αυτήν εδώ. Πάμε τώρα να το κατεβάσουμε με το ball gouge. Σιγά σιγά το κατεβάζουμε, έτσι. Πάμε να ισιώσουμε και το πλάι λίγο. Τώρα θέλουμε να το κατεβάσουμε και να του δώσουμε και μια καμπύλη έτσι. Τώρα σε αυτό το στάδιο θα το γυαλοχαρτάρουμε μέχρι 300. Ξεκινάω από 100. Τώρα, αν θέλουμε να μην μας βγάζει κυκλικές γραμμές στο γυαλόχαρτο, θα πρέπει από ένα σημείο και μετά να τρίβουμε στο χέρι παράλληλα με τα νερά. Όπως καταλαβαίνετε εδώ πέρα είναι αδύνατο να το κάνουμε αυτό.
Αλλά εδώ στην όψη μπορούμε να κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα μας δώσει πολύ καλό αποτέλεσμα. Αν και το τελικό γυαλοχαρτάρισμα, επειδή είναι κόσμημα, θα το κάνουμε στο χέρι, ούτως ή άλλως. Δεν θα το κάνουμε στον τόρνο. Και επίσης ένα άλλο κολπάκι, ότι το ροκανίδι το γυαλίζει κιόλας. Δηλαδή μετά το 300 μπορώ να βάλω ροκανίδι. Αλλά εμείς θα το πάμε πολύ πιο πάνω, γιατί έχουμε τις γουράδες και για να μας τις βγάλει θα πρέπει να το τρέψουμε πολύ καλά. Πάμε τώρα να ζεστάνουμε μία σπάτουλα με το πιστόλι θερμού αέρα για να μπορέσουμε να λιώσουμε ξανά την κόλλα και να το ξεκολλήσουμε. Πάμε. Λοιπόν, τώρα θα το ξαναπιάσουμε στον τόρνο, αλλά με κέντρο αυτό αυτή τη φορά. Και τώρα θα του φτιάξουμε και την τσαχπινιά του, που θα κάνει τη διαφορά. Πάμε. Όπως βλέπετε αρχίζει και μας κάνει αυτό εδώ. Νομίζω είμαστε εντάξει. Δεν θα το πιέσω άλλο για να μην μας σπάσει και τίποτα. Πάμε για τρίψιμο. Τώρα σε μια ίσια επιφάνεια θα βάλουμε γυαλόχαρτο και θα το τρίψουμε παράλληλα με τα νερά από 100, 180, 200 μέχρι 300. Τώρα θα το περάσουμε ένα χέρι σίλερ. Το σίλερ στεγνώνει αμέσως. Θα μπορούσε να είναι και ένα πάρα πολύ αραιωμένο βερνίκι. Πάρα πολύ αραιωμένο. Αφού στέγνωσε το σίλερ, θα σηκώσει λίγο τα νερά. Τις ίνες μάλλον του ξύλου. Θα συνεχίσω το γυαλοχαρτάρισμα με 400 και 600. Αλλά θα βάλω και λίγο λαδάκι για να μην μου στομώσει το γυαλόχαρτο. Θα μπορούσαμε να τελειώσουμε και εδώ, αλλά θα του δώσουμε ένα τελευταίο γυάλισμα με τη βούρτσα γυαλίσματος και κερί καρναούμπα. Βάζουμε λίγο κερί επάνω και γυαλίζουμε. Προσέχουμε να γυαλίζουμε από τη μέση και κάτω. Αν το πιάσει πάνω από τη μέση, θα μας το πετάξει. Πάμε τώρα να του βάλουμε ένα ωραίο δερμάτινο κορδονάκι. Αυτό ήτανε παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το project αυτό.
Σίγουρα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ξύλο. Αυτό ήταν, παιδιά. Κάντε like, εγγραφή, δείτε την περιγραφή του βίντεο για περισσότερα links και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.